Καλώς ήρθατε στο διαδικτυακό κανάλι του Olive Epitome. Σήμερα λοιπόν έχουμε ετοιμάσει για σας μια πολύ ωραία συνταγή με ένα ιδιαίτερο συστατικό, τις γαρίδες. Με τι θα τις συνδυάσουμε? Φράουλες, σαλατικά διάφορα, ρόκα, σπανάκι. Έχουμε ένα πολύ ωραίο ελαιόλαδο. Ποιο είναι αυτό? Πάμε να το δούμε. Ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο από ποικιλία μαυρολιά, την οποία τη συναντάμε ως επιτοπλίστων στη Μεσσηνία. Οικογένεια Καραμπότσου, πολύ ιδιαίτερο, πολύ αρωματικό. Συνεχίζουμε τη συνταγή μας, οι γαρίδες μας, καθαρίζουμε και βγάζουμε και το αντεράκι. Είναι πολύ σημαντικό να τις καθαρίσουμε από την άμμο. Συνεχίζουμε λοιπόν, θα πάρετε μία μπολιερά, 500 ml νερό, αλάτι, θέλουμε 40 γραμμάρια. Θα το ανακατέψετε να διαλυθεί και θα τοποθετήσουμε τις γαρίδες μέσα στο νερό. Από την ώρα που θα τις βάλουμε στο νερό θα μετρήσετε 8 με 10 λεπτά. Πάρα πολύ ωραία. Τις αφήνουμε εδώ. Και περνάμε στο επόμενο που πρέπει να φτιάξουμε για τη συνταγή μας. Θα κάνουμε ένα ξύδι από φράουλα. Θα πάρω μερικές φράουλες εδώ. Μυρίζουν πάρα πολύ ωραία. Οι φράουλες συνδυάζονται πολύ ωραία με το πικάντικο του ελαιολάδου. Δίνουν μια ισορροπία, ένα ωραίο balance μεταξύ του πικάντικου και του γλυκού που έχει η φράουλα. Και ξύδι. 200 γραμμάρια. Συνεχίζουμε. Πολύ ωραία. Παίρνουμε ένα ψηλό σιτάκι και ένα ωραίο μπολ για να αδειάσουμε το ξύδι. Ωραία αρώματα. Το αφήνουμε και αυτό μέχρι να είναι έτοιμες οι γαρίδες μας. Και θα ξεκινήσουμε τη σαλάτα, γιατί δεν αργούμε πολύ. Θα θέλουμε να τη μαρινάρουμε λίγο και να αρχίσουμε τις γαρίδες μας με το που είναι έτοιμες πρέπει να τις ψήσουμε. Τα έξτρα υλικά είναι ρόκα, σπανάκι και ξεκινάμε με τη φράουλα. Κομμένη στα 4, φρέσκο κρεμμύδι, μπορείτε να το βάλετε έτσι κομμένο στο πλάι, φύλλα από άνηθο, δεν χρειάζεται να τα κόψετε με το μαχαίρι, κατά αυτόν τον τρόπο είναι πολύ πιο ωραία μέσα στη σαλάτα μας. Βιόσμο να μας δώσει φρεσκάδα και συνεχίζουμε με τα ξύσματα. Λεμόνι, ωραίο, ωραίες μυρωδιές, λίγο grapefruit, να πάρουμε και εδώ σπιρτάδα, να χρησιμοποιείτε τα ξύσματα από τα εσπεριδοειδή, εκεί κρύβεται όλο το άρωμα και εσωτερικά στους χυμούς τα όξινα. Συνεχίζουμε λοιπόν, πρέπει να βγάλουμε τις γαρίδες. Τις βγάζουμε από την άλμη και θα ανάψουμε τη φωτιά μας για να σοτάρουμε ελαφρά τις γαρίδες. Ελαιόλαδο, μαυρολιά. Θέλουμε να ζεστάρουμε τις γαρίδες, δεν θέλουμε να τις ψήσουμε ή να τις σοκάρουμε. Τις τοποθετούμε και όταν τις έχουμε όλες στο τηγάνι, σβήνουμε τη φωτιά και τις αναποδογυρίζουμε. Θα μαγειρευτούν με το υπόλοιπο της φωτιάς. Για να τελειώσουμε τη συνταγή μας, θέλουμε να μαρινάρουμε τη σαλάτα πολύ γρήγορα όμως, για να μην κάτσουν τα λαχανικά. Μαύρο πιπέρι, λίγο αλάτι, ξύδι φράουλας, ελαιόλαδο και φιλέτο από αμύγδαλο. Το επιλέξαμε γιατί συνδυάζοντας με το ελαιόλαδο, το οποίο βγάζει άγουρο αμύγδαλο στο άρωμά του, είναι ιδανικό. Ανακατεύουμε τη σαλάτα μας ελαφρά, δεν θέλουμε να τραυματίσουμε τα πράσινα λαχανικά. Είμαστε έτοιμοι. Να διαλέξουμε ένα ωραίο πιάτο ώστε να σερβίρουμε τη σαλάτα μας. Ωραία, ωραία. Και τις φράουλες. Έχουν υπέροχο άρωμα. Και τώρα τις γαρίδες. Οι οποίες, όπως είδατε, δεν αλατίσαμε καθόλου. Όλο το αλάτι το έχουμε από το μπάνιο που τους κάναμε στην αρχή σε αλατόνερο. Ωραία. Τελειώνουμε με λίγα ξύσματα, φιλέτο μυγδάλου. Τέλος, προσθέτουμε αγουρόλαδο μαυρολιάς και το πιάτο μας είναι έτοιμο. Πολλά χρώματα, πολύ εντυπωσιακό, τέλειο.